Τερσενίδης των Διόσκουρων, ο Αναστασιάδης της Φλόγας Ξάνθης. Θυμίζω τελικός 55 κιλά, η κατηγορία των 55 κιλών. Ο Τερσενίδης με τον Αναστασιάδη. Ένα σημείο για τον Αναστασιάδη. Όπως είδαμε, έφερε τον Τερσενίδη στην κάτω θέση της πάλης και με αυτή τη γέφυρα τον κρατάει και όλα σε επικίνδυνη θέση. Βλέπουμε ότι ο διαιτητής μετράει 5 δευτερόλεπτα. Είναι ένα επιπλέον σημείο. Δηλαδή η γέφυρα 2 και η κατακράτηση 1-3 και ένα που είχε πάρει στο κατέβασμα 4-0 και άλλη μια γέφυρα 6-0. Όπως είχαμε πει και νωρίτερα, υπάρχει καταφανής υπεροχή. Με το 6-0 αυτόματα σταματάει η περίοδος. Νικητής είναι ο Αναστασιάδης που, όπως βλέπουμε, στο μεγάλο τελικό της κατηγορίας των 55 κιλών, στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα της Ελληνορωμαϊκής, εδώ βλέπουμε τη γέφυρα, πώς φέρνει σε επικίνδυνη θέση τον Τερσενίδη και βλέπουμε τον απειλεί με πτώση. Ο διαιτητής δεν φαίνεται στο πλάνο τώρα, μετράει και όταν είναι 5 δευτερόλεπτα στην επικίνδυνη θέση δίνει ένα επιπλέον σημείο. Όπως είδαμε, πολύ γρήγορα ο Αναστασιάδης κέρδισε την πρώτη περίοδο. Δεύτερη περίοδος στον μεγάλο τελικό των 55 κιλών. Να πούμε ότι ο Αναστασιάδης είναι αθλητής της Ολυμπιακής Φλόγας Ξάνθης. Ο δε Τερσενίδης είναι των Διόσκουρων, Δράμας. Όπου βλέπουμε ο Αναστασιάδης ότι έχει σαφή υπεροχή τώρα, απειλεί τον αντίπαλό του, βλέπετε, τον έφερε σε επικίνδυνη θέση. Εγώ θεωρώ ότι ο διαιτητής έδωσε μόλις ένα σημείο, αλλά κάνει μια βιαστική ενέργεια και τον κατακράτησε ο Τερσενίδης σε επικίνδυνη θέση. Γυρίζει το σκορ, 2-1 υπέρ του Τερσενίδη με τον μπλε μαγιό. Ο Τερσενίδης τώρα προσπαθεί να κρατήσει την πρωτοπορία αυτή που έχει για να παλέψει τον Αναστασιάδη από την κάτω θέση της πάλης. Το πετυχαίνει. Προηγούμενος ο αθλητής με τον μπλε μαγιό κερδίζει πλεονέκτημα και παλεύει τον αντίπαλό του από την κάτω θέση. Είναι η ευκαιρία του να ολοκληρώσει αυτή την περίοδο βρισκόμενος μπροστά στο σκορ, ώστε να ισοφαρίσει 1-1. Ναι, πράγματι θεωρώ όμως ότι δεν θα ρισκάρει. Ο Αναστασιάδης έχει σαφώς μεγαλύτερους μοχλούς και είναι πιο εύκολο να τον καπακώσει. Για να δούμε όμως. Εδώ πέρα φαίνεται ότι μάλλον θα ρισκάρει ο Τερσενίδης. Και πράγματι κερδίζει άλλα 3 σημεία.
υπάρχει διχογνωμία, βλέπετε, ο διαιτητής εισηγείται 3 σημεία, ο κριτής έδωσε 1. Προσωπικά και εγώ πιστεύω 1 είναι τελικά, όπως δίνει και ο πρόεδρος θα πει. Ο πρόεδρος θα πει σε αυτή την περίπτωση μόνο παρεμβαίνει όταν υπάρχει διχογνωμία ανάμεσα στον διαιτητή που εισηγείται και στον κριτή. Τελικά ο Τερσενίδης, κόντρα στην εικόνα που είχε ο αγώνας μέχρι αυτή τη στιγμή, κερδίζει τη δεύτερη περίοδο. Την κέρδισε με 3-1, ισοβάρισε. Με 3-1. Ναι, και όλα ξεκινάνε από την αρχή. Και ότι ο Αναστασιάδης είχε κερδίσει 6-0 την πρώτη περίοδο, δεν έχει καμία σημασία. Όποιος αθλητής κερδίσει όπως να κερδίσει την τρίτη περίοδο, είναι ο νικητής της κατηγορίας. Πέρυσι ο Τερσενίδης στον τελικό είχε κερδίσει τον Αναστασιάδη. Ήταν πρώτος ο Τερσενίδης, δεύτερος ο Αναστασιάδης στο Πανελλήνιο της Κομοτηνής. Πάντως η εικόνα τους, βέβαια αγώνας είναι, μέχρι τώρα ήταν ότι ο Αναστασιάδης ήταν καλύτερος, αλλά στον τρίτο γύρο βλέπουμε έχει κερδίσει 1 σημείο κατεβάζοντας τον Τερσενίδη στην κάτω θέση της πάλης. Ο διαιτητής διέκοψε τη λαβή του Τερσενίδη γιατί θεώρησε ότι δεν προσπαθούσε να πετύχει κάποια τεχνική, απλώς προσπαθούσε εκεί πέρα, κλείνοντάς του το λαιμό, να του δυσκολέψει την αναπνοή. Οποιαδήποτε λαβή μπορεί να προκαλέσει κάκωση ή πνιγμό στον αντίπαλο και κρίνει ο διαιτητής, τη σταματάει αυτόματα. Είμαστε στο 1,5 τώρα λεπτό. Προηγούμενος ο Αναστασιάδης κερδίζει πλεονέκτημα. Έχει την ευκαιρία να παλέψει τον Τερσενίδη από την κάτω θέση της πάλης. Πολύ εύκολα βλέπω τελικά ο Τερσενίδης την απέφυγε τη γέφυρα την πρώτη φορά, αλλά τη δεύτερη όχι. Ο Αναστασιάδης εύκολα, θα λέγαμε, κέρδισε 3 σημεία σε αυτό τον τρίτο γύρο. Τελειώνει ο αγώνας, στο τέλος πήγε να ρισκάρει ο Τερσενίδης, τον καπάκωσε, έκανε αντιλαβή ο Αναστασιάδης, κέρδισε άλλα 2 σημεία. Δεν έχει μεγάλη σημασία αυτό, σημασία έχει ότι κερδίζοντας την τρίτη περίοδο, κερδίζει και το χρυσό μετάλλιο στην κατηγορία των 55 κιλών. Πρώτος νικητής ο Αναστασιάδης της Ολυμπιακής Φλόγας, ο Τερσενίδης είναι δεύτερος. Τώρα πάμε στα 60 κιλά. Εδώ πέρα αγωνίζονται ο αθλητής με το κόκκινο μαγιό, ο Ματίας Βλαδίμηρος του ΒΑΟ, και με το μπλε μαγιό ο Μιχάλης ο Βλάχος του Εθνικού. Ο Ματίας, που ήταν τρίτος πέρυσι στο Πανελλήνιο και πάρει το χάλκινο μετάλλιο.
Εδώ να πούμε ότι ο Στέλιος ο Μιγιάκης προηγουμένως που μας μίλησε εδώ, τον Βλάχο ξέρω το γυμνάζι από πολλά χρόνια. Τον έχει σαν παιδί του. Και προσπαθώ να δω τώρα πού κάθεται ο Στέλιος. Γιατί εκεί πέρα μπορεί να είναι ο Κώστας ο Αρκουδέας στη γωνία που κοουτσάρει τον αθλητή, αλλά κάπου θα είναι και ο Στέλιος, όπως και ο Παναγιώτης Αρκουδέας, που είναι ο προπονητής όλων αυτών των παιδιών. Τον βλέπουμε εκεί πέρα όρθιο με τον Τζο και το καπελάκι. Φαίνεται τώρα σε πρώτο πλάνο ο Παναγιώτης Αρκουδέας, σε ηλικία πλέον των 80 ετών. Ένας άνθρωπος που έχει προπονήσει Ολυμπιονίκες, το Γαλακτόπουλο, το Μιγιάκη, το Θανόπουλο, από τους πατριάρχες που έχουμε στο άθλημα. Αυτός είναι ο Παναγιώτης ο Αρκουδέας. Είναι από τις μορφές του αθλήματος. Μια ζωή, η οικογένειά του είναι η πάλι αυτού του ανθρώπου και δεν είναι υπερβολή. Είναι προπονητής μέχρι αυτή την ηλικία στον Εθνικό και είναι κάθε μέρα εκεί πέρα. Έχει βγάλει ένα σωρό πρωταθλητές και πόσο Ολυμπιονίκες. Είπαμε Γαλακτόπουλος, Μιγιάκης, Θανόπουλος και όχι μόνο. Δηλαδή γύμναζε και παιδιά που δεν ήταν του Εθνικού και κάνανε προπόνηση στον Εθνικό. Κάποιοι διεθνείς Ελληνορωμαϊκής και Ολυμπιονίκες. Σκορ δεν υπάρχει. Ο Ματίας λόγω χρώματος κερδίζει πλεονέκτημα. Προσπαθεί, βλέπουμε εδώ πέρα, να σηκώσει τον αντίπαλο. Είναι προφανής ο σκοπός. Αν τον σηκώσει και μετά τον φέρει σε επικίνδυνη θέση, είναι 3 σημεία. Αλλά εδώ ο Βλάχος τον καπακώνει. Κερδίζει 2 σημεία. Ο διαιτητής μετράει. Βλέπετε, δίνει ένα επιπλέον σημείο επειδή τον κράτησε περισσότερο από 5 δευτερόλεπτα. Με αυτόν τον τρόπο ο Βλάχος κερδίζει την πρώτη περίοδο. Και βλέπετε εκεί πέρα στη γωνία, εδώ βλέπουμε τον Ματία, ο οποίος είχε το πλεονέκτημα, αλλά πολλές φορές το πλεονέκτημα δεν αρκεί. Στην αρχή προσπάθησε να σηκώσει τον Βλάχον για να επιχειρήσει τεχνική απόρθια που θα του δίνει 3 σημεία αν τον έφερνε σε επικίνδυνη θέση. Κάπου εδώ αλλάζει γνώμη, προσπαθεί εδώ, βλέπετε, κάπου χαλαρώνει η λαβή και τον καπακώνει ο Βλάχος, κερδίζοντας 2 σημεία και ένα επιπλέον για την κατακράτηση πέρα των 5 δευτερολέπτων. Εξαιρετική εδώ πέρα λαβή του Ματία, ο οποίος η λαβή αυτή, το κεφαλοκλείδωμα που λέμε, είχε έρει κεφάλι, έφερε το Βλάχο σε επικίνδυνη θέση. Ο Βλάχος μετά, κοιτάξτε εδώ, πολύ ωραία, τον φέρνει σε επικίνδυνη θέση. Και από αυτή τη θέση τώρα ο Βλάχος τον γύρισε. Θεωρώ ότι μπορούσαν να είχαν δοθεί 2 σημεία στον Βλάχο, δόθηκε μόλις 1. Το σκόρ είναι 3-1. Πολύ ενδιαφέρον ο αγώνας. Ο Ματίας μπήκε αποφασισμένος να κερδίσει τη δεύτερη περίοδο, να φέρει τον αγώνα στα ίσα. Είναι πραγματικά πολύ ενδιαφέρον ο αγώνας. Και είναι αυτός που στην πρώτη περίοδο απέκτησε το πλεονέκτημα, αλλά δεν κατάφερε και να το χάρισε. Και εγώ βλέπω τώρα το Στέλιο τον Μιγιάκη στη γωνία εκεί πέρα όρθιος, κάνει περισσότερη δουλειά από τον coach. Φτάσαμε στο 1,5 λεπτό. Ο Ματίας προηγούμενος κερδίζει το πλεονέκτημα. Ο Στέλιος βλέπουμε εδώ πέρα δίνει οδηγίες